Ένας παραδοσιακός ξυλόφουρνος, παιδιά. Στο χωριό, τέλειο, Ούτε αυτό φαίνεται να χρησιμοποιείται, να πω την αλήθεια. Πάμε τώρα, παιδιά, από αυτήν εδώ τη διαδρομή να δούμε το τέλειο σημείο στο ρέμα των Μήλων που έχει τις πάπιες και έχει και το σπιτάκι τους. Για πάμε να το δούμε σιγά σιγά. Να, το από κάτω είναι. Θα σας το δείξω και πιο καθαρά. Να το σπιτάκι για τις πάπιες. Γλυκούλικο, φθινοπορεινό. Κοιτάξτε τι όμορφο νερό. Να και πάπιες. Συζητάνε. Μάλλον. Γεφυρούλα. Γλυκούλες, τι ωραία που πάνε. Να, τις φορτσάτες. Ζητάνε φαΐ, μωρέ. Να το τσουρεκάκι. Γλυκούλες. Να και οι άλλοι. Με το θαμνάκι από κάτω. Να και οι άσπροι. Είναι τέλεια. Αυτό ήταν, παιδιά. Τελείωσε το βίντεο. Ευχαριστώ πάρα πολύ.